Все. Χρόνια πολλά σε όλους. Все дорогие мои, с праздником вас. Мы в церкви с утра. Я хочу вас поздравить с праздником Христовым. Вот, мы в маленькой нашей соседней церкви. Кончилась литургия утренняя. Χρόνια πολλά. Сегодня все говорят χρόνια πολλά. Скала Христугина. Ой, камера. Мы взяли в конце литургии, вот нам дали андидеру, такой хлеб церковный. И все православные христиане сегодня справляют. Я говорю все, потому что все христиане во всех странах справляют сегодня Христугина. Это Рождество, кроме нашей постсоветской России. Выходцы с России справляют все 7 числа. И все-таки я вас поздравлю всех 7 числа. Но все христианский мир справляет сегодня Рождество. Это 25 января. Всех вас с праздником, дорогие мои христиане. Все католики, которые тоже сегодня справляют Рождество. Всех вас с Рождеством. И в конце вы послушаете литургию и псалмодию. Это псалмы поют и чуть-чуть литургии. Мы причастились с утра. И всем вас с праздником еще. Напитых καλά Χριστούγεννα σε όλους. Έλα, να το αμάξι, περίμενε. Κωνσταντίνε, καλά Χριστούγεννα. Κώστα. Σε όλους, πες καλά Χριστούγεννα σε όλους. Καλά Χριστούγεννα. Он жует. Андидеру жует. Ну скажи всем с полным... Άνοιξε скажи давай. Είναι το στόμα γεμάτο, δεν μιλάμε γεμάτο στόμα. Ага, он говорит, ну все. Καλά Χριστούγεννα, Ваю. Καλά Χριστούγενна. Все, пошлите домой, у меня целая куча хлебушка. На, Ваю, держи. Я ему сюда сейчас положим. И мы сегодня скушаем это. А в той на зиму то. Ну все. Все христиане, καλά Χριστούγεννα. Хорошего Рождества всем.
εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ερήνη προέχουμε Κύριε υπόμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο ευλογός τους ευλογούσας εν Κύριε θεγιάζουν και επιτυχτών σώσουν ο Θεός τρώνος και ευλόγησον του προμίας σου. Στον βήμα της Εκκλησίας σου, φίλος της Αγίας σου, και ανθρώπους και πρέπτες βίκους. Σία που τους διδόξουν και εκεί στράβους και δίκαια κατερρύτης μας, τους επίρτας φυσέν. Ειρήνη χώρος όρης της Εκκλησίας του, της ερέτης άρχου, του στρατοίμων και καθήτρων, ότι πάντο εξ και παντοκρατέριου, άλλο και εσπιδαρένου, έξω του δρός του πόδου και σφιδόξε και περιστήρ, και προσχύτησης αναφέρουμε, τον εναντίν και έιτε τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον ίντεος του αιώνος. Όνομα Κυρίου ευλογημένον από την ίντεος και τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, Κύριε κρίσιμον, Κύριε δόξα σε. Ω Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο εισπηλαίω κηρυθείς και εν πάθη ελπιθείς, για την ημών σου τελείαν Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείας, εις παρακάλου και παραμομαγίας του ηθρός. Δυνάμει του Δίων και ζωοποιού σταυρού προστασίας του Ευρωλίων Θείων γράμμενους πάθου, εκκλησίας του μεονδόξου προφήτη προδρόμου και παπιστού Ιωάννου, των δόξου πανετήμων αποστόλου, έτοτε Παύλου Προδότη και του Λίκου Κάμαρα και Αποστόλου, Πανεναγής Πατέρου ημών και εκκληθών μεγάλων και δασκαλμικών βασιλείου του μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Άντρου του Μαθρασίου και Κυρίου, Ιωάννου Τρίμωνος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Μυής Πρίδωνος του Σκόπτην Τούδος, και Νεκτανίου Πεδαχώριους του Αθωματικών Μεγάλων Αρχείων, και Αρχείων του Λεωτόρου, Δημητρίου του Γεροβίτου, Θεοδόρου του Ήλιους, και Δαόρου του Άδου και Μινάτου του Κοριούς, των Αγίων Αρματίων Πάπους, Ερτρίου και Κασίου, ο Αγίος Συνόμου του Αγώνος και Νίκονος, του Μετροήτου, του Αγιολόξου και Νίκου Μαρτύρου, των Οστίων Θεοπόρου, Πατριμών του Ερνέσκου, Ματρής, Άντρου Αγίου Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης, των Αγιολόξου του Αναγρίου, Κοσμά και Ερμιανού του Σκοτροφωνιάνου και Μουζέους, των δόξου Θεοστέπτων Μεγάλων Βασιλέων και Συμφόρου Κωνσταντίνου και Ρέης, της Αγίας, ο Σκοτερμάτωρος Αγίας Παρασκευής, του Ιδόξου Τερμάτωρος του Ατού Πατρίμωνος, της Οσίας Ειρήνης της Σχολάνδου, του δόξου Μεγραμμάτωρος Καρολίου, του Ταματικού της Αγίας, Μεγραμμάτωρος Βαρβάρας, του Σύμφωτος των Σάββατων, και αυτών δόξου Τυχαίων, Θεοπατώρων Ιεκείμ και Άνης, Ρεγής Πατρός ημών, Ιωάννου του Στόμος Κύριος των Υπτερές και Πάντους του Αγίου, αυτός δε εις μας ο πώς φιλάνθρωπος και ρήμων Θεός. Ανακοίνωση. Χριστούγεννα σήμερα αδελφοί, Χριστός γεννάται και εμείς ακολουθώντας τα βήματα των μάγων και των ποιμένων προσήλθαμε για να συμμετάσχουμε στην χριστουγεννιάτικη Θεία Λειτουργία, για να προσκυνήσουμε τον τεκτένα βασιλιά της καρδίας μας και να ενωθούμε μαζί του, κοινωνώντας σώμα και αίμα Χριστού. Λίγο πριν επιστρέψετε στις οικίες σας, θα σας παρακαλέσω να προσφέρετε στο Θείο Βρέφος του Χρυσάφη, το λιβάνι και τη σμύρνα της αγάπης σας στο πρόσωπο των εμπερίστατων αδελφών μας. Θα σε αναφέρω σε λίγο, θα συναντήσετε τον γεννηθέντα Κύριό μας. Είναι πρώτον άνεργος πατέρας τριών των παιδιών, αντιμετωπίζει πολύ σοβαρό πρόβλημα καρκίνου, αφού χειρουργήθηκε σε νοσοκομείο του. Oh,
Χρόνια πολλά, κορίτσια. Χρόνια πολλά, κύριε Κώστα. Μήπως θες αυτά για το μικρό να τα πάρεις? Σε ευχαριστώ, χρόνια πολλά. Τώρα κάπου έχω. Πού θα τα δώσουμε για το αυτό? Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ επίσης. Χρόνια πολλά σας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια σας πολλά.